Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στην απόψινή μας εκπομπή Νιώσε την πόλη έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε έναν άνθρωπο, μία καλλιτέχνη, η οποία έχει καταγράψει πάρα πολλές επιτυχίες σε Ελλάδα και σε εξωτερικό, εντός και εκτός συνόρων, και μάλιστα ως ακαταμάχητο όπλο της είχε και έχει τη μουσική της παιδεία και φυσικά το αρκοντεόν της. Κοντά μας λοιπόν έχουμε τη Ζωή την Τηγανούρια. Γεια σας, Ζωή. Καλησπέρα και από μένα. Πώς ξεκίνησες, πώς και σου ήρθε η ιδέα να ασχοληθείς με το αρκοντεόν, και μάλιστα σε μια περίοδο που το ελληνικό κοινό δεν είχε συνηθίσει κάτι τόσο διαφορετικό? Ήρθε αβίαστα το ακορντεόν στη ζωή μου, στα 21 μου χρόνια. Επειδή είχα ασχοληθεί από παιδί από την πατρίδα μου τη Σαμοθράκη με πληκτροφόρο όργανο, με αρμόνιο και λίγο αργότερα πιάνο. Οπότε το ακορντεόν, όταν το πρωτοέπιασα στα χέρια μου, ήταν ένα πράγμα που είχε σχέση πολύ μεγάλη με μένα. Έτσι εγώ και αυτό δέσαμε αυτόματα και άρχισα να ασχολούμαι πια πολύ σοβαρά με το όργανο αυτό. Θα μπορούσες να μας περιγράψεις την εμπειρία σου μπροστά στο κοινό? Ήσουν αρκετά έτοιμη για κάτι τέτοιο τόσο νωρίς? Ήταν όλο όπως το περίμενες? Κοίταξε να δεις, η πρώτη μου εμπειρία σε κοινό μπροστά έγινε όταν ήμουν μωρό. Συγκεκριμένα 10 χρονών. Πρωτοέπαιξα αρμόνιο μαζί με τον πατέρα μου στη Σαμοθράκη, μπροστά σε κόσμο, στα 10 μου. Και ήταν μια εμπειρία τότε με πολύ μεγάλη ντροπή και με πολύ μεγάλη, πώς να το πω, με δέος. Όμως με ακολούθησε όλα τα χρόνια της ζωής μου στη Σαμοθράκη, μιας και κάθε Σάββατο έπαιζα μαζί με τον πατέρα μου σε παραδοσιακούς μπάλους, χορούς, εκδηλώσεις. Προέρχεσαι από μουσική οικογένεια? Ακριβώς, ακριβώς. Και όταν πια μπήκα στον χώρο της μουσικής στα 19 μου σαν επαγγελματίας μουσικός, ήμουν ήδη εξοικειωμένη με τον κόσμο και με το κοινό. Στα 21 μου ξεκίνησα το ακορντεόν, άρχισα να έρχομαι πιο κοντά στο κοινό. Και όταν πια ξεκίνησα την προσωπική μου καριέρα, εδώ και μια δεκαετία, ήταν η συνέχεια αυτό που είχε ξεκινήσει από το νησί. Ήταν μια λογική συνέχεια. Δεν φάνηκε κάτι εξτρίμι, κάτι δύσκολο. Έχεις συνεργαστεί με τα μεγαλύτερα ονόματα του καλλιτεχνικού χώρου σε Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχεις διακριθεί και πάρα πολλές φορές και στο εξωτερικό. Είσαι αναγνωρισμένη. Πώς βιώνεις σήμερα αυτή την επιτυχία? Φυσικά το φυσιολογικό, με πολύ χαρά, με ικανοποίηση, με αγάπη που την παίρνω από τον κόσμο και την δίνω πίσω, την εισπράττω και την ανταποδίδω, γιατί ξέρεις, αυτά είναι συγκοινωνούντα δοχεία ο κόσμος και ο καλλιτέχνης. Είναι ένα δούνε και λαβίν η σχέση του κοινού με τον καλλιτέχνη. Μου δίνει δύναμη να συνεχίζω. Περνάμε, όπως ξέρετε, όπως ξέρουμε όλοι μας, δύσκολους καιρούς, και αυτή σε εισαγωγικά καταξίωση μου δίνει δύναμη για να μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα για το μέλλον. Πράγματα που έχουν σχέση με την μουσική, με την τέχνη και με τους νέους ανθρώπους που τώρα ξεκινάνε τα μουσικά, τα καλλιτεχνικά τους βήματα και δεν έχουν ακόμα προσανατολιστεί προς ποια κατεύθυνση θα πάνε. Μου αρέσει να κατευθύνω νέα παιδιά και να τους καθοδηγώ και να τους δίνω τις πολύτιμες εμπειρίες μου. Ποιοι είναι οι εξωτερικοί παράγοντες που θεωρείς ότι είναι εμπόδιο στην πορεία σου και πώς τους αντιμετωπίζεις και πώς θα μπορούσες να τους αντιμετωπίσεις στο μέλλον? Πονηρή ερώτηση. Εξωτερικοί παράγοντες, εμπόδιο. Είναι πάρα πολλά τα εμπόδια στην πορεία του κάθε ανθρώπου, όχι μόνο του καλλιτέχνη. Και εσείς φαντάζομαι ως νέα παιδιά, νέοι καλλιτέχνες, νέοι δημοσιογράφοι, θα έχετε δει ήδη κάποια εμπόδια. Κοίταξε να δεις, νομίζω ότι χρειάζεται ευστροφία, ταλέντο, εξυπνάδα για να μπορέσεις να ελύσεσαι στα εμπόδια. Δεν πρέπει να κολλάς, δεν πρέπει να το παίρνεις προσωπικά, δεν πρέπει να πηγαίνεις πίσω, δεν πρέπει να στεναχωριέσαι. Πρέπει να το βλέπεις σαν κίνητρο για να πας ένα βήμα πιο πέρα, ένα βήμα παραπέρα μέσα από το εμπόδιο. Τώρα το ποιοι είναι, δεν πρέπει να ονομάσω ποιοι είναι, γιατί ξέρουμε όλοι μας, κάθε σκεπτόμενο άτομο ξέρει ποια είναι τα εμπόδια που θα αντιμετωπίσει. Το θέμα, όπως είπα και πριν, είναι να τα ξεπερνάμε. Άρα ο μεγάλος και αθέμητος ανταγωνισμός που κυριαρχεί πολλές φορές στο μουσικό χώρο σε ανησυχεί ή σε αφήνει αδιάφορη? Η αλήθεια είναι ότι με δυναμώνει και μου δίνει κίνητρο να κάνω πιο πολλά πράγματα, πιο καλλιτεχνικά, πιο δημιουργικά και με πιο πολύ μεγάλη όρεξη. Υπάρχουν οι άνθρωποι που έχουν ταλέντο, έχουν δύναμη καλλιτεχνική, και υπάρχουν και άνθρωποι που κάνουν πολύ καλές δημόσιες σχέσεις. Οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν άλλα μέσα για να προχωρήσουν. Αν καταφέρει κάποιος και συνδυάσει πράγματα χωρίς να
να κάνει κακό σε άλλους ανθρώπους, χωρίς να πρέπει να, ο θάνατος σου η ζωή μου, να συμβεί αυτό, ο θάνατος σου η ζωή μου, νομίζω ότι είναι το πιο ιδανικό. Αν πρέπει να ανταγωνιστείς και να ρίξεις άλλους για να ανέβεις εσύ, θεωρώ ότι δεν είναι σωστό. Το πιο όμορφο είναι να προχωράς με βάση το ταλέντο σου, τη δύναμή σου, την τέχνη σου και να έχεις στόχο να αφήσεις παρακαταθήκη στο μέλλον, να μάθουν οι νέοι άνθρωποι από σένα, να αφήσεις πράγματα στη μουσική ιστορία και όχι να βγεις πρόσκαιρα στο εμπόριο, να κάνεις ένα hit, να κάνεις ένα σουξέ, να το οικονομήσεις όπως λένε κάποιοι στο εμπορικό χώρο και μετά από λίγο καιρό να ψάχνεις να βρεις τον τρόπο να ξαναβγείς στο εμπόριο με αθέμητα μέσα. Θεωρώ ότι η τέχνη δεν πρέπει να υπάρχει. Στην τέχνη δεν πρέπει να υπάρχει ανταγωνισμός, πρέπει να υπάρχει αγάπη, να υπάρχει ουσία, να γίνεται πολιτισμός, να προχωράει η ομαδική και καλλιτεχνική δουλειά και όχι το πρόσχερο και εφήμερο σουξέ, το οποίο σε λίγο καιρό θα σβήσει και θα γίνει... Και με ποιους τρόπους το κάνεις εσύ αυτό, πώς μπορείς να εξηγιάνεις εντός εισαγωγικών το χώρο αυτό ή τον ανταγωνισμό να τον εξαλείψεις? Ναι, δεν ξέρω αν καταφέρω να τον εξαλείψω. Ξέρω σίγουρα ότι δεν ασχολούμαι με το τι συμβαίνει τριγύρω. Δεν ψάχνομαι, δεν με τρώει το κουτσομπολίστικο, το καθημερινό, αυτός έκανε αυτό, αυτός έκανε εκείνο, αυτός το χρησιμοποίησε. Δεν ασχολούμαι. Κοιτάω πάντα τη δική μου δουλειά και αυτά που έχω στο δικό μου το κεφάλι. Δημιουργώ παραγωγές καινούριες, εφευρίσκω πράγματα καλλιτεχνικά. Έχω συνέχεια ιδέες πάρα πολλές και για τις συναυλίες μου και για τις παραγωγές μου και για τα CD. Ακούω τα νέα παιδιά, ακούω τους προβληματισμούς τους, ακούω τις ανησυχίες τους και όλο αυτό μου δίνει δύναμη για να γεννάω πράγματα και για να τους συμβουλεύω. Οπότε με αφήνει μάλλον αδιάφορη τελικά όλο αυτό που συμβαίνει σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Τι έχει αλλάξει τη ζωή σου από τη στιγμή που κυκλοφόρησε ο πρώτος σου δίσκος και τι πιστεύεις ότι δεν θα αλλάξει ποτέ? Ένα βασικό πράγμα που έγινε με την πρώτη μου δισκογραφική δουλειά ήταν ότι απέκτησε η Ζωέ υπόσταση. Είχε την ταυτότητά της, είχε το CD της στα χέρια της, ένα βίντεο κλιπ που έχει κάνει είναι παγκόσμιας εμβέλειας, με πάρα πολλά views παγκοσμίως, πάνω από 2 εκατομμύρια views. Αυτό ήταν και το μεγάλο μου ατούτα εκείνα τα χρόνια για να μπορέσω να γνωριστώ στο εξωτερικό και να μπορέσω να πηγαίνω σε διάφορες συναυλίες, φεστιβάλ κτλ. Και να με προσκαλούν άνθρωποι από το εξωτερικό κυρίως. Που ακούνε instrumental μουσική. Υπάρχει και το προτέρημα φυσικά το ότι δεν είναι ο στίχος στη μέση ο ελληνικός για να με δεσμεύει, οπότε μέσα από την instrumental μουσική η μουσική είναι μία ενιαία και παγκόσμια, οπότε την ακούν διεθνώς. Αυτό που, όπως σας είπα και πριν, άλλαξε είναι η αναγνωρισιμότητα που άρχισε να υπάρχει πλέον. Και κυρίως από το εξωτερικό. Και κυρίως από το εξωτερικό και στην Ελλάδα και στην ελληνική αγορά πάρα πολύ. Με βοήθησε πολύ αυτό. Στην Ελλάδα υπάρχει κοινό που μπορεί να ακούσει φανατικά? Υπάρχει κοινό που ακούει φανατικά αυτό το είδος που εγώ πρεσβεύω, που δεν είναι μεγάλο, γιατί το μεγάλο κοινό βομβαρδίζεται από τις πρωινές εκπομπές, τα ραδιόφωνα που είναι κατά κάποιο τρόπο κάποια είναι στημένα. Υπάρχει μια κατάσταση στην ελληνική αγορά που είναι λίγο πολύ δεδομένη και είναι αυτή και δεν αλλάζει και δεν εισχωρείς εύκολα σε αυτή την κατάσταση. Εκτός αν, όπως πάω στην προηγούμενη ερώτηση, χρησιμοποιήσεις αθέμητα μέσα. Δεν με αφορούν εμένα αυτά τα αθέμητα μέσα. Μου αρέσει να παράγω μουσική, να δημιουργώ ωραία πράγματα και μέσα από αυτά σιγά σιγά, με σταθερά βήματα και χωρίς το απότομο μπαμ, να υπάρχω διαρκώς στον χώρο. Ωραία όλα αυτά. Αλλά υπάρχει ελεύθερος χρόνος για τη ζωή? Ωραία ερώτηση. Ναι, είναι πιο δύσκολα τα πράγματα όταν κινείσαι έτσι, γιατί ο ελεύθερος χρόνος είναι ανύπαρκτος. Βέβαια, περνάω καλά. Το επάγγελμά μου είναι χόμπι μου, το χόμπι μου είναι επάγγελμα. Η οικογένειά μου, και αυτό είναι η ευτυχία μου. Η ευτυχία, ο άντρας μου και εγώ είμαστε και ίδιο μουσικοί και είμαστε και ίδιο καθημερινά σε κάτι που είναι πολύ όμορφο και που μας γεμίζει. Το επάγγελμά μας, το χόμπι μας. Χρόνος ελεύθερος πολύς δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν ανήκω στην κατηγορία των καλλιτεχνών που λένε εγώ τώρα θα φύγω για 1 μήνα στις Σεϊχέλες. Δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία καλλιτεχνών. Παρ' όλα αυτά θα πάω σε Σαμοθράκη για διακοπές, θα πάω σε κάποιο άλλο μικρό παραθαλάσσιο μέρος για διακοπές, θα περάσω με την οικογένειά μου πολύ όμορφα, θα χαλαρώσω, αλλά όλα αυτά γίνονται σε πιο μικρή κλίμακα. Πέρα από την οικονομική κρίση, ποιο θεωρείς κατά τη γνώμη σου ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας? Είναι η ισοπαίδωση των αξιών.
το μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι το ότι δεν υπάρχουν πλέον αρχές, ότι έχουν γίνει όλα ένα. Είναι το ότι έχει μέσα από το ίντερνετ έχουν έρθει πάρα πολλά καλά, αλλά και πάρα πολλά κακά. Υπάρχει αυτή τη στιγμή μια ανισορροπία καταστάσεων. Ο καθένας μπορεί να δηλώσει καλλιτέχνης, δεν έχει ταλέντο, βγάζει το προσωπικό του βίντεο, ο καθένας δηλώνει συνθέτης, ο καθένας δηλώνει τραγουδιστής, ο καθένας δηλώνει στιχουργός. Ό,τι θέλεις μπορείς να είσαι. Και όλα αυτά συμβαίνουν μέσα από το διαδίκτυο πάρα πολύ εύκολα. Απ' τη μια έχει τα καλά του αυτό, γιατί μπορεί να προβληθεί και ένας άνθρωπος που πραγματικά έχει αξία. Απ' την άλλη υπάρχει μια ισοπαίδωση. Η παρούσα πολιτική δεν θέλω να μιλήσω. Μπράβο, πιστεύεις ότι έχει επηρεάσει δηλαδή την μουσική βιομηχανία? Η πολιτική μου είπες? Η πολιτική και γενικότερα όλη αυτή η κατάσταση που επικρατεί, αυτό που είπες και πριν, ο θάνατος η ζωή μου, ο ανταγωνισμός που υπάρχει. Τα πω όλα με την ισοπαίδωση αξιών. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται δεν είμαι εγώ αυτή που θα κρίνω τι συμβαίνει στην πολιτική κατάσταση της χώρας μας ή τι συνέβαινε παλιά ή τι έχει συνέβη όλα τα χρόνια που ήμασταν όλοι και εμείς και εσείς και όλοι σε μια κατάσταση, πώς λέγεται αυτό, υπερβολής στα πάντα και πάρα πολλά έξοδα χωρίς λόγο και το χρήμα κινούνταν εύκολα και δεν ξέραμε ότι είναι δανεικό. Ναι. Δεν το ξέραμε μάλλον, δεν είχαμε ασχοληθεί ποτέ. Και κάποια στιγμή αυτό τέλειωσε και όλοι πέσαμε στα βαθιά και απότομα. Παρ' όλα αυτά, όλο αυτό που έγινε νομίζω ότι θα μας βοηθήσει να βάλουμε λίγο μυαλό, σαν Έλληνες, σαν λαός, να δούμε λίγο τις αξίες μας, να δούμε λίγο τον πολιτισμό μας, να δούμε λίγο τις ρίζες μας που είναι πολύτιμες και σαν αρχαίος πολιτισμός αλλά και σαν παράδοση, παραδοσιακή μουσική να το πω έτσι, γιατί κατάγομαι από παραδοσιακή μουσική οικογένεια και έχω δει ότι μέσα από τις ρίζες μας μπορούμε να ξανααναγεννηθούμε σαν λαός. Οπότε ίσως να έπρεπε να πάρουμε το μάθημά μας για να έρθουμε στα ίσια μας και να ξαναγεννηθούμε από τις τάχτες μας. Τι θα έλεγες ότι σε κουράζει ή σε ευχαριστεί σε συμπεριφορές των άλλων, των γύρω σου, των συνεργατών σου, των φίλων σου? Με ενοχλούν άνθρωποι που είναι αργοκίνητοι, που κοσκινίζουν κάτι 100 ώρες, ας πούμε, ενώ είναι κάτι τόσο απλό και το κερνάνε γύρω-γύρω για να καταλήξουν σε κάτι που σε ένα λεπτό έχεις πει την πρόταση που θέλεις να πεις και πρέπει να το κάνεις ολόκληρο στήλερ για να το αναλύσεις, χωρίς αποτέλεσμα στην ουσία. Άρα που ροκανίζουν τον χρόνο μου, δεν μου αρέσουν οι άνθρωποι που ροκανίζουν χρόνο, γιατί ο χρόνος είναι πολύτιμος. Με ενοχλούν υπερφύλλοι άνθρωποι, οι άνθρωποι που δεν έχουν ουσία και την παραγεμίζουν για να βγάλουν κάτι χωρίς να υπάρχει υπόβαθρο και ουσία. Άρα πώς να το πω αυτό, οι υπερβολικοί άνθρωποι. Γενικώς, τέλος πάντων, θέλω τα πράγματα γύρω μου και οι άνθρωποι να έχουν ουσία και υπόσταση και βαρύτητα, ο λόγος να έχει βαρύτητα. Δεν μου αρέσουν οι άνθρωποι που λένε ψέματα. Όλοι μας μπορούμε να πούμε ψεματάκια μικρά και ίσως και για καλό κάποιες φορές. Δηλαδή, μπορώ να πω στο παιδάκι μου ένα ψεματάκι μικρό, ας πούμε, για να μην κλαίει, για να μην γκρινιάζει. Αλλά τα ψέματα που οδηγούν σε καταστροφή με ενοχλούν πάρα πολύ. Ποιοι είναι οι σημαντικότεροι στόχοι σου και πώς μπορείς να τους πραγματοποιήσεις? Στόχοι, οι στόχοι μου. Και μουσικά και σαν άνθρωπος. Κοίταξε να δεις, ο βασικότερος στόχος μου είναι η κόρη μου να έχει καλά πρότυπα, να γίνει ένας χρήσιμος άνθρωπος στην κοινωνία, να έχει τα μυαλά της στο κεφάλι της και να νιώσω ότι τέλος πάντων δημιούργησα κάτι πολύτιμο σε αυτή τη ζωή. Τώρα, όσον αφορά τα καλλιτεχνικά, αυτό είναι το βασικότερο. Τα καλλιτεχνικά, πάρα πολλοί στόχοι, να αφήσω πράγματα πίσω μου, να καταφέρω κάποια στιγμή να διδαχτούν άνθρωποι μέσα από την μουσική, μέσα από τη δουλειά μου, μέσα από όλο αυτό που δημιουργώ εδώ και πολλά χρόνια και να μπορώ να ζω την υπόλοιπη ζωή μου όπως τη βιώνω τώρα. Να είμαι πάντα δημιουργική, αγαπημένη με τους δικούς μου ανθρώπους, αγαπημένη με πάρα πολύ κόσμο, με όλο τον κόσμο, γιατί δεν μ' αρέσει ο ανταγωνισμός και η ζήλια και οι γκρίνιες και η μιζέρια και οτιδήποτε, η κατήφια και όλα αυτά. Μ' αρέσει να είμαστε χαρούμενοι άνθρωποι και
βιώνουμε την ομορφιά της ζωής. Η ομορφιά της ζωής ξεκινά από μέσα μας, από την ψυχή μας, από την καρδιά μας. Οπότε, μέλημά μου είναι μια όμορφη ζωή. Και μέσα από την όμορφη ζωή πάντα δημιουργούνται όμορφα πράγματα. Πού σε βρίσκουμε αυτή την περίοδο και τι δουλειές έχεις να κάνεις στο μέλλον, τι ετοιμάζεις? Τι ετοιμάζω? Άπειρα πράγματα ετοιμάζω. Μην αρχίσω, άμα αρχίσω να λέω τώρα, δεν τελειώσουμε ποτέ. Έχεις και βάρη πρόγραμμα το κατάλογο. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω για τον μήνα Ιούλιο είναι ότι βρέθηκα στην Τεχεράνη. Βρέθηκα με τον Έλληνα πρέσβη μας εκεί, βρέθηκα με τον πιο διάσημο Ιρανό τραγουδιστή. Ξεκινάμε συνεργασία πολιτισμική, όπου θα ερμηνεύσει δικά μου τραγούδια, μελοποιώντας έναν πολύ διάσημο Ιρανό ποιητή, παγκοσμίου εμβέλειας. Τον περιμένω τώρα να έρθει η Ελλάδα για να ξεκινήσουμε τις ηχογραφήσεις και θα κάνουμε και συναυλίες μαζί. Εδώ στην Ελλάδα θα κάνετε συναυλίες? Και εδώ και εκεί και εδώ. Και στην Ευρώπη. Υπάρχει ένα πλάνο συγκεκριμένο δηλαδή. Επίσης, αυτές τις μέρες επέστρεψα από Λονδίνο. Για το καλοκαίρι πολλές συναυλίες σε όλη την Ελλάδα. Μίνι περιοδία? Ναι, περιοδία. Ναι. Και εδώ στην Αθήνα, σε πολλές περιοχές της Αθήνας, σε πολλούς δήμους και σε νησιά. Στη γενέτειρά σου θα ανέβεις? Στην γενέτειρά μου θα βρεθώ αύριο το βράδυ. Αύριο ταξιδεύω για Αλεξανδρούπολη και μετά Σαμοθράκη. Θα βρεθώ σε Σαμοθράκη επίσης γιατί θα παρουσιάσουμε την Ουρανόεσα. Είναι ευκαιρία να αρχίσω να σας λέω και τα πρόσφατα δρόμενα καλλιτεχνικά. Το τραγούδι Ουρανόεσα το έγραψα εμπνευσμένη από το καταπληκτικό βιβλίο του Κώστα Κρομίδα, την Ουρανόεσα, μια θεότητα της Σαμοθράκης, μελοποιώντας τους στίχους της Μαρίνας Γεωργίου, τους εκπληκτικούς ποιητικούς στίχους, και την ερμηνεία έκανε η Μικαέλα Δαρμάνη, μια πολύ ωραία μεστή καινούργια φωνή. Πρόκειται για ένα ηλέκτρο τάγκο τραγούδι, μια καινούργια σύνθεση, που ήδη ακούγεται από ό,τι ξέρω πολύ στα ραδιόφωνα. Που με χαροποίησε πάρα πολύ αυτή η πρόταση του Κώστα Κρομίδα, γιατί μου έδωσε την δυνατότητα να δώσω κάτι καινούριο στην ελληνική αγορά. Μια ηλέκτρο τάγκο σύνθεση με ρετρό μελωδία. Ένας πολύ ωραίος συνδυασμός. Αυτό έγινε πρόσφατα και η παρουσίαση θα γίνει στις 7 Ιουλίου στην Σαμοθράκη. Θα ερμηνεύσει η Πελαγία Μιλωνά το κομμάτι και την επόμενη μέρα θα γίνει η παρουσίαση της Σκουφοκοκκινίτσας. Η Σκουφοκοκκινίτσα είναι το παιδικό παραμύθι της Μαρίνας Γιώτη, της εκπληκτικής εικονογράφου που έγραψε το παραμύθι Μαρίνας Γιώτη, με την οποία, εκτός από το ότι έγραψε το τραγούδι της Σκουφοκοκκινίτσας εγώ και το ερμήνευσα η Πελαγία Μιλωνά, έχουμε και άλλη συνεργασία, δίπτυχη. Η ίδια εικονογράφησε τον Ψιτούλη. Ποιος είναι ο Ψιτούλης? Ο Ψιτούλης και η παρέα του είναι εδώ. Μας κάνει παρέα. Είναι αυτός. Είναι ένα βιβλίο με παρτιτούρες, πάνω σε 16 δικές μου μελωδίες, που συνοδεύτηκε από CD, για τα καινούργια παιδάκια, τα μωρά που θέλουν να ξεκινήσουν να μαθαίνουν ακορντεόν. Όχι φυσικά μόνο για μωρά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και για βιολί και πιάνο, μπράβο, ναι. Να ασχοληθούν με αυτό που ασχολείται. Αρκεί να σας πω μερικούς τίτλους μόνο, θα μου κάνετε τη χάρη να τους ακούσετε. Ο Υπομονετικούλης, το Πρωτάκι, η Παραπονιάρα, η Παιδική Χαρά, ο Χουζούρης, η Ατακτούλα, ο Νικοκυρούλης, ο Γλυκούλης, το Μαμ που είναι το αγαπημένο της Βαλεντίνας μου, ο Κατουρλής, ο Ψιτούλης ο Κορντεονίσιος που είναι και η φίρμα, νάτος, εδώ μην ξεχνιόμαστε, ο Χορευτούλης, εν πάση περιπτώσει είναι 16 παιδικές μελωδίες που αν κρίνω από την Βαλεντίνα που μου του ζητάει συνέχεια την κορούλα μου, μπορώ να πω ότι είναι ήδη πολύ αγαπημένες στους μικρούς μαθητές που ξεκινάνε και παίρνουν το βιβλίο, το οποίο πάει πάρα πολύ καλά σε πολλές από τις εκδόσεις Κάμπια. Μπράβο σου πάντως που ασχολείσαι με τα παιδιά, τα αγαπάς φαντάζομαι πάρα πολύ. Από τη μέρα που έγινε Μανούλα ειδικά κατάλαβα ότι θα πει να ασχολείσαι με παιδάκια. Δεν θα σας κρύβω ότι πριν από 4 χρόνια δεν είχα σκεφτεί ουδέποτε θα ασχοληθώ με παιδικά τραγουδάκια ή ότι θα γράψω ένα βιβλίο με παρτιτούρες που αφορά παιδάκια. Παρόλο που είχα συνέχεια προτάσεις για να διδάξω, χρόνος 0 για να διδάξω, οπότε επί της ευκαιρίας έγραψα το βιβλίο αυτό και έχουν προηγηθεί άλλα 2 βιβλία. Το Zoe's Music νούμερο 1, Zoe's Music νούμερο 2, πάλι από τις εκδόσεις Κάμπια, που είναι όμως για πιο προχωρημένους μαθητές. Είναι βιβλία με παρτιτούρες πάνω σε δικές μου συνθέσεις που συνοδεύονται και από CD για ακορντεόν και πιάνο. Όμως είναι πιο δύσκολα, είναι για πιο προχωρημένους. Ο Ψιτούλης είναι για τους αρχάριους. Γίνανε αυτά λοιπόν πρόσφατα, όπως και στις 8 Μαΐου
έγινε η παρουσίαση του Σαμοθράκης Βήμα. Τι είναι αυτό? Πέρσι, στη συναυλία μου Αρώματα του Κόσμου και Βυζαντινά Μοίρα που έγινε στην Ομαρχία Αλεξανδρούπολης με την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, γνωρίστηκα με τον Μητροπολίτη μας, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αλεξανδρουπόλεως, Τραϊανοπόλεως και Σαμοθράκης, κύριο Άνθιμο, ο οποίος μου είπε: θέλω να σου εμπιστευτώ κάτι. Ξεκίνησα να γράφω στίχους για το νησί σου, για τη Σαμοθράκη. Θα ήθελα να τους ακούσεις και αν σε ενδιαφέρουν τις μελοποιήσεις. Η χαρά μου ήταν τεράστια εκείνη τη στιγμή, δεν το έδειξα γιατί ήθελα να είμαι συγκρατημένη και τους περίμενα με αγωνία. Όταν λοιπόν ξέρω ότι ασχολήθηκε με πάρα πολύ αγάπη και μεράκι και πείσμα και προσήλωση για να γράψει τους σωστούς στίχους που αφορούν το νησί μου, που αφορούν τον Απόστολο Παύλο, την νίκη της Σαμοθράκης, την Παναγία Κρεμιώτισσα, τους 5 Αγίους Μάρτυρες. Ήταν κάτι συγκινητικό για σένα, δηλαδή. Πάρα πολύ συγκινητικό. Το πραούστι που είναι ένα τοπικό φρούτο που βγαίνει μόνο στο νησί μου. Τις Αίγες, τα γνωστά κατσίκια της Σαμοθράκης, αν έχετε ακουστά, που είναι πραγματικά πολλές χιλιάδες περισσότερα από την κάτοικοι του νησιού. Τις ελιές, πολλά πράγματα του νησιού που αξίζουν και όλα του τα χωριά. Διάβασα λοιπόν το στίχο το χειμώνα που μου τον έστειλε με το mail και άρχισα να δακρύζω και κατάλαβα ότι πρέπει να γράψω ένα τραγούδι που θα αγγίξει την Ελλάδα όλη και όχι μόνο τη Σαμοθράκη. Αυθόρμητα μου βγήκε ένα εφτάσιμος ρυθμός κομμάτι παραδοσιακό. Το ερμήνευσαν δύο νέα παιδιά, ο Κώστας Τηγάνης και η Πελαγία Μιλωνά. Η Πελαγία Μιλωνά είναι ανιψιά μου από τη Σαμοθράκη και αυτή με παραδοσιακή φωνή. Και ο Κώστας με πραγματικά μεγάλη εμπειρία στα παραδοσιακά ακούσματα, παρόλο που και τα δύο παιδιά είναι πολύ νέα σε ηλικία. Και βγήκε ένα πολύ όμορφο κομμάτι, το οποίο συγκίνησε και πολύ γρήγορα, χωρίς να κάνω ιδιαίτερο promotion, χωρίς να κάνω κάτω, είχε μεγάλη απήχηση και σε επισκεψιμότητα και στα views και στο ραδιόφωνο και παντού. Το Σαμοθράκης Βήμα λοιπόν είναι ο ύμνος του νησιού πάνω σε ποίηση του Μητροπολίτη Άνθιμου και σε μουσική δική μου. Γίναν τόσο πολλά πράγματα φέτος που δεν ξέρω αν θα τα θυμάμαι να τα πω όλα ή αν παραλείπω κάποια πράγματα. Ήταν πολύ δημιουργική για μένα η χρονιά. Είσαι και πολύ άσχολη, είπαμε, οπότε δεν το προφανώς θα ξεχάσεις και κάποια πράγματα. Αρχές της χρονιάς ξεκίνησαν να κυκλοφορούν οι διαδικτυακές παραγωγές μου, instrumental παραγωγές από την FM Records, 4 διαδικτυακές παραγωγές, περίπου 70 κομμάτια συνολικά ορχιστρικά ρεπερτόριο, που αφορούν την προηγούμενη δισκογραφία μου, αλλά και πολλά καινούργια κομμάτια που είχα στο σιρτάρι και τα έβγαλα τώρα στην επιφάνεια, στην δισκογραφία. Το Tango Project, το Two Red Lips, οι μπαλάντες μου, με τίτλο Sweet Daughter, που πρόκειται για το κομμάτι που ήταν η στίχη του Κωνσταντίνου Ρωμανίδη, που αφορά την νίκη της Σαμοθράκης, τώρα που φεύγεις για τα ξένα κόρη γλυκιά δικό μου αίμα, που εγώ το έκανα τώρα και σε instrumental version. Το Nostalgia, το project που είναι για πιάνο ακορντεόν, πάλι instrumental, και το πρόσφατο L'Accordeon Par Zoe, που είναι μια pop μοντέρνα παραγωγή. Μέσα σε όλα αυτά, τραγούδια καινούρια, στίχους της Μαρίας Παπαδάκη και του Σταύρου Σταύρου, που ερμήνευσε μια νέα εξαιρετική φωνή, Βασιλική Στεφάνου, στην προσωπική της δισκογραφία, και σε στίχους της Βανθίας Μάγνη, το καινούργιο τραγούδι «Παίζει κρυφτό» που ερμήνευσε ο Άγγελος Λέπουρης. Νέα παιδιά, μ' αρέσει όπως σας είπα και πριν να ασχολούμαι με νέους καλλιτέχνες. Και πολλά άλλα κομμάτια στη δισκογραφία καινούρια δικά μου, με αξιόλογους στιχουργούς να τα υπογράφουν. Επίσης μουσική για το βιβλίο Κισμέτ της Orchestral μουσική, για το soundtrack του βίντεο που συνοδεύει το βιβλίο, το τραγούδι δική μου σύνθεση «Ο χορός των ψυχών», το οποίο είναι εμπνευσμένο από μια μελωδία του Μπετόβεν. Αναφέρεται κιόλας αυτό. Και δεν ξέρω αν... παρέλειψα να σας πω την παραγωγή μου, μια βεντάλια από γυναίκες. Sold out παραστάσεις. Όλο το 6 sold out παραστάσεις στο Γυάλινο και στο Ζυγό. Γυάλινο Μουσικό Θέατρο και στο Ζυγό το χειμώνα. Αξιόλογα κορίτσια να συμμετέχουν σε αυτήν την παραγωγή και να ξυνούμε όλες μαζί τη γυναίκα. Μέσα από τις γυναίκες που συμμετείχαν. Ερμηνεύτριες, χορεύτριες και μουσικούς. Και το Αρώματα του Κόσμου και Βυζαντινά Μοίρα, όπως σας προείπα, μια παραγωγή που ξεκίνησε πέρσι και που συνεχίζει φέτος με πολλές συναυλίες σε όλη την Ελλάδα.
Είναι έτοιμη στα Σκαριά για να κυκλοφορήσει η παραγωγή που έχουμε κάνει με τον Στέλιο Γενεράλη, που υπογράφει μαζί με μένα τη μουσική στην Πολιτήμη Γιώτα, μια εξαιρετική καινούργια φωνή. Και ετοιμάζουμε την παραγωγή της Ελένης Βουδουράκης, που είναι μια εξαιρετική μέτζο σοπράνο της λυρικής σκηνής, με κλασικές δικές μου συνθέσεις, που τις ερμηνεύει εξαιρετικά. Βαρύ πρόγραμμα, συνεχίζεται για σένα. Συνεχίζεται και συνεχίζεται και συνεχίζεται. Εγώ πιστεύω ότι ανακαλύψαμε σήμερα παραπάνω, ίσως λίγο παραπάνω τη ζωή την τηγανούρια. Θέλουμε πάρα πολύ να σε ευχαριστήσουμε που δέχτηκες την πρόσκλησή μας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να σου ευχηθούμε καλή τύχη, καλή δύναμη σε ό,τι και αν κάνεις. Και εύχομαι... Και εσείς καλή συνέχεια στην εκπομπή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και να κοιτάμε τη ζωή και την πόλη μας από την όμορφη οπτική γωνία της. Αυτό είναι το σημαντικότερο, μου δίνεις την καλύτερη πάσα και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.